Σήμερα λοιπόν πήγαμε σαφίδνες με τον... Σωστά το μαντέψατε, GP89, αλλά και τον φίλο μας τον K-Tips. Έχω να πω ότι και οι δύο είναι πάρα πολύ γρήγοροι οδηγοί, καθώς οδηγάνε και αγωνιστικά, αλλά φυσικά έχουν τρέξει και σε πολλούς αγώνες endurance. Για όσους δεν τους ξέρετε, ο GP έχει περίπου 15.000 subscribers και κάνει απίθανα βίντεο με kart, racing tips και γενικά ό,τι έχει σχέση με motorsport. Μην ξεχνάμε όμως ότι ο K-Tips που είναι από το Κατάρ και έχει 50.000 συνδρομητές είναι μια πραγματικά τεράστια μορφή. Τους παρακολουθώ και τους δύο εδώ και κάτι χρόνια και πραγματικά μου έχουν αλλάξει τον τρόπο που σκέφτομαι όταν οδηγάω κάρτ. Η αλήθεια είναι ότι ήμουν λίγο αγχωμένος πριν το γύρο, γιατί ήθελα να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό. Δηλαδή δεν ήθελα να φανώ αργός με άλλα λόγια μπροστά τους. Oh my god. Let's go! You need to show me the lines. I don't know the lines. Ah, okay. Ναι, καλά. Προφανώς και εγώ θα τους μάθω να στρίβουνε. Καλά, αυτοί ξέρουν την πίστα καλύτερα και από τον ιδιοκτήτη, αλλά λέμε τώρα. Ξεκίνησα πρώτος, αλλά ναι, δεν έκατσα για πάρα πολλή ώρα. Κάτι το οποίο περίμενα προτού καν κάτσω στο κάρτ. Ήμουν όμως πάρα πολύ εντυπωσιασμένος με την οδήγησή τους, γιατί στην αρχή πίστευα ότι γνώριζα πάρα πολύ καλά την πίστα. Αλλά στην τελική έβλεπα ότι μερικές στροφές έπαιρνα λίγο λάθος, με αποτέλεσμα να χάνω μερικά δέκατα. Το μόνο αρνητικό πράγμα για αυτή τη γύρα είναι το κάρτ. Το κάρτ, παιδιά, δεν έχω λόγια, ήταν πάρα πολύ κακό. Και όχι, δεν λέω ψέματα για να δικαιολογήσω το γεγονός ότι με πέρναγαν λες και ήμουν σταματημένος σε μερικές στροφές. Αλήθεια σας λέω, έχω οδηγήσει τόσες φορές αυτή την πίστα με όλα σχεδόν τα κάρτ. Αλλά αυτό ήταν εντελώς διαφορετικό. Πιο συγκεκριμένα απλά φαινόταν να μην έπιανε πάρα πολύ grip σε μερικές στροφές. Παρόλο που προσπάθησα να ζεστάνω καλά τα λάστιχα, με αποτέλεσμα να χάνω έδαφος στα σημεία που ήξερα πάρα πολύ καλά. Δεν πειράζει όμως, γιατί σημασία έχει ότι τους γνώρισα από κοντά και αυτό μου αρκεί. Ξέχασα να αναφέρω τον φίλο μου τον Alex, όπου είναι και αυτός ένας πολύ έμπειρος οδηγός στην ηλικία μου και ανεβάζει και αυτός βιντεάκια στο Instagram. Το link θα το βρείτε στην περιγραφή. Στις ευθείες μου έλεγα να τους δώσω ακόμα και όθηση μέσα από το slipstream, αλλά όπως σας είπα και πριν, δεν είχε καλή επιτάχυνση αλλά ούτε τελική, με αποτέλεσμα να δυσκολεύομαι πολύ να τους φτάσω. Δυστυχώς όμως, μετά από αρκετές γύρες, το session φτάνει στο τέλος του. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Όχι, για αυτό. Αν είναι καλύτερο θα δώσει. Μπράβο, ρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο. Nice job, nice job. Let's Thank you go. very much. Υπάρχει πιθανότητα να μην τράβαγα σε μερικά σημεία, το έχω πατήσει 5 φορές. Παιδιά, όντως δεν τράβαγα, δεν κάνω πλάκα. Για μένα αυτή η μέρα θα μείνει αξέχαστη. Ήταν σαν να ζούσα ένα μικρό όνειρο. Ελπίζω να το χαρήκατε κι εσείς μέσα από αυτό το βίντεο και να νιώσετε έστω λίγη από την ένταση που ένιωσα κι εγώ. Τεράστιο shout-out σε όλους, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα ζούσα ποτέ τέτοια φάση. Μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like και ένα subscribe αν σας άρεσε και τα λέμε στην πίστα. Γεια σας.